Σε αυτή την περιοχή σχεδιάζεται η κατασκευή ενός γιγαντιαίου συμπλέγματος 9 φωτοβολταϊκών πάρκων συνολικής ισχύως 236.000 ΜΒ που θα εγκατασταθούν σε περίπου 4.500 στρέμματα καλλιεργήσιμης γης. Είδα ότι πρόκειται να κατασκευαστεί ένα φαραωνικό έργο, το μεγαλύτερο στην Ελλάδα. Αυτά όλα άραγε χρησιμεύουνε και αν χρησιμεύουν, σε ποιον χρησιμεύουνε. Αυτό το μέγα πάρκο θα καλύπτει στο σύνολό του πολύ μεγαλύτερη επιφάνεια από ό,τι καλύπτουν οι ίδιοι οι οικισμοί της περιοχής. Ως γυναίκα που ζει και μεγαλώνει τα παιδιά της σε αυτόν τον τόπο, νιώθω την ανάγκη να σας μιλήσω από καρδιάς. Το γιγαντιαίο φωτοβολταϊκό πάρκο των 4.500 στρεμμάτων στην περιοχή μας δεν είναι απλώς ένα έργο. Είναι μια ομοία απειλή για το μέλλον των παιδιών μας, για τον τόπο που θα τους κληροδοτήσουμε. Πέρα από τις επιπτώσεις που δημιουργεί στο τοπίο, υπάρχουν επιπτώσεις στην ορνηθοπανίδα της περιοχής, υπάρχουν επιπτώσεις στους κατοίκους της περιοχής, διότι το πάρκο αυτό περικλεί έναν ολόκληρο οικισμό. Πρόκειται για πλήρη καταστροφή της περιοχής και μιλάμε για μια περιοχή μοναδική. Σε ό,τι αφορά το μικροκλίμα, είναι λογικό να έχουμε μια τοπική αύξηση της θερμοκρασίας σε ό,τι αφορά ένα τόσο μεγάλο πάρκο, τόσο κοντά και σε οικισμούς. Η εταιρεία Εγνατία του ομίλου Μυτιληναίος μας είπε στο Δημοτικό Συμβούλιο πως όλα ήταν νόμιμα. Μας κοίταξαν στα μάτια και υποσχέθηκαν ότι η διαδικασία ήταν καθαρή. Και τώρα τι βλέπουμε? Οι ίδιες άδειες ακυρώνονται και ζητούν νέα ενιαία άδεια. Γιατί? Γιατί φυσικά οι παλιές άδειες δεν ήταν νόμιμες. Γιατί ο Δήμος μας προσέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας εναντίον του έργου και ήξεραν πως θα χάσουν. Πράγματι η Ελλάδα πρέπει να είναι κλιματικά ουδέτερη, αλλά θα πρέπει να υπάρξει ο ενεργειακός σχεδιασμός του πόσα χρειαζόμαστε και πόσες αιτήσεις και έργα γίνονται. Έχουν μια πληθώρα αιτήσεων που υπερκαλύπτουν πιθανά και κατά 10 φορές το ενεργειακό ισοζύγιο της χώρας του 30 και του 40. Που δεν θα γίνουν όμως όλα, γιατί είναι προβλήματα περιβαλλοντικά, χωροταξικά, αλλά που οι πολίτες θα βλέπουν απέναντί τους και οι φορείς συγκρούονται με αυτά. Δημιουργείται μια διχόνοια, να το πω έτσι, σε όλη την Ελλάδα, για κάτι που είναι αναγκαίο και που δεν θα γίνει στην ολότητά του, αλλά να το μονοπολίσει, γιατί η πολιτεία δεν επαρκεί με την απελευθέρωση. Εννοείται ότι πιστεύω στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά δεν πιστεύω ότι πρέπει να γίνεται μέσα σε οικισμούς, να καταστρέφει περιοχές και σε τόση μεγάλη κλίμακα. Εκτός της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου, και 2.500 συμπολίτες μας έχουν υπογράψει ενάντια στο έργο. Αν αφαιρέσουμε λοιπόν τα παιδιά και τους υπερήλικες, μιλάμε ουσιαστικά για το 99% των δημοτών της Νέας Μεσύμβρας και του Ξηροχωρίου που λένε όχι. Σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Δεν είναι ένα θέμα το οποίο, ας το πω, είναι για, ας το πω, αντιπαραθέσεις άσκοπες. Το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Χαλκιδόνος έχει αποφασίσει ομόφωνα να στραφεί κατά του έργου. Αυτό δείχνει την ενότητα και τη βούλησή μας, τη βούληση της κοινωνίας μας να υπερασπιστεί τον τόπο μας. Εμείς από αύριο θα ξεκινήσουμε σε συνεργασία και με το Νομικό Σύμβουλο των Κατοίκων να βρούμε τα βήματα με τα οποία θα προσπαθήσουμε να ελέγξουμε όλες αυτές τις διαδικασίες. Το αποτέλεσμα λοιπόν είναι ότι τελικώς με τη μάχη και με την ένωση δυνάμεων μπορούμε να τα πετύχουμε όλα. Είναι ένα 38 παράδειγμα που μας λέει το εξής: ποτέ να μην παραδίδουμε τα όπλα και ποτέ να μην αποδεχόμαστε ό,τι πάνε να μας επιβάλλουν. Ό,τι πάνε να μας επιβάλλουν οι ολιγάρχες της ενέργειας. Στο τέλος, όταν πια η εγκατάσταση θα είναι άχρηστη και θα πρέπει να αποσυρθεί, δεν θα έχει μείνει τίποτα από αυτό που υπάρχει σήμερα. Τίποτα δεν θα έχει μείνει. Ας δώσουμε λοιπόν τη μάχη μας. Ας φωνάξουμε για τη γη μας, για τα παιδιά μας, για την ίδια μας την αξιοπρέπεια. Η ιστορία γράφεται εδώ.